Λοιπόν, Ρένα, καλημέρα. Να σε ενημερώσω ότι βιντεοσκοπούμε τη συνεδρία για εκπαιδευτικούς και ενημερωτικούς σκοπούς. Είσαι σύμφωνη με αυτό? Σύμφωνη. Τέλεια. Πες μου λίγο για ποιο λόγο τα λέμε σήμερα. Τι θέλεις να δούμε μαζί? Θέλω να αντιμετωπίσω το καινούργιο πρόβλημα που έχω. Μου είπαν ότι έχω ρευματοειδή αρθρίτιδα και επίσης τους πόνους. Και τους πόνους. Πες μου λίγο πότε έγινε η διάγνωση, η πρώτη διάγνωση, πριν πόσο καιρό? Γύρω στο μήνα, πριν 1 μήνα. Α, είναι πρόσφατο, Ωραία. Μου έχει στείλει και κάποιες εξετάσεις. Γενικότερα, να ξέρεις, εμείς δεν τις αξιολογούμε, αλλά τις χρειαζόμαστε γιατί ανήκουν στη συμβατική ιατρική, αλλά τις χρειαζόμαστε ουσιαστικά για να δούμε την διαφοροποίηση που θα υπάρχει μετά την ομοιοπαθική θεραπεία, δηλαδή σαν συγκριτικά στοιχεία. Βλέπω εδώ ότι ο ρευματοειδής παράγων είναι λίγο υψηλός, όχι πάρα πολύ σε σχέση με αυτά που έχω δει, αλλά αυτό πιθανόν να είναι γιατί είναι η αρχή του. Δεν ξέρουμε ακριβώς πόσο μπορεί να φτάσει αυτό το νούμερο ακόμα, οπότε θα χρειαστούν 2-3 στη σειρά για να καταλάβουμε πότε σταθεροποιείται και πότε αρχίζει και βελτιώνεται. Και υπάρχει και μία επιβεβαίωση από έναν δείκτη φλεγμονής στην ταχύτητα καθίζησης που είναι στο 25. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, έτσι. Ωραία. Οπότε πήγες με αυτές τις εξετάσεις λοιπόν στον ρευματολόγο και σου πρότεινε τι σου έχει πει? Ότι έχεις ρευματοειδή αρθρίτιδα? Ότι έχω ρευματοειδή αρθρίτιδα και μου έγραψε μεθοτρεξάτη με φελισίνη. Τρεξάτη και φελισίνη. Να την παίρνω κάθε Κυριακή για 2 μήνες και θα κάναμε εξετάσεις στον πρώτο μήνα, αφού έπαιρνα τη μεθοτρεξάτη. Ωραία. Πώς είναι, σε τι μορφή την έδωσε? Σε δισκία. Σε δισκία. Και πόσα σου είπε να παίρνεις κάθε Κυριακή? 1. Κάθε Κυριακή. Ωραία. Τι σκέφτεσαι να κάνεις με αυτό? Θα το ακολουθήσεις, δεν θα το ακολουθήσεις? Θα τα κάνουμε παράλληλα? Πώς το σκέφτεσαι? Δεν το ακολούθησα καν, γιατί και η μητέρα μου είχε ρευματοειδή αρθρίτιδα και με τη μεθοτρεξάτη είχε αρκετά θέματα, οπότε το φοβήθηκα και θέλησα να ψάξω εναλλακτικό τρόπο. Γι' αυτό όταν λες είχε αρκετά θέματα η μητέρα σου, τι εννοείς, τι είχε παρουσιάσει? Είχε παρουσιάσει δερματικά, μετά είχε... τώρα δεν τα θυμάμαι και όλα τα συμπτώματα, θυμάμαι τα δερματικά που είχε βγάλει πολλά έντονα στο πόδι, έτσι με σημάδια από αίμα, αυτά. Κατάλαβα. Ωραία. Πες μου λίγο ποια είναι η εικόνα σου, ποια ήταν τα πρώτα συμπτώματα έτσι που σε καθοδήγησαν να πας, δηλαδή σε οδήγησαν να πας στον ρευματολόγο, και ποια είναι η τωρινή σου κατάσταση? Πριν 2 μήνες περίπου είχα ένα πρίξιμο στον αστράγαλο έντονο, και από τη μέσα μεριά του αστράγαλου και από την έξω, με έντονο πόνο, να μην μπορώ να περπατήσω, να μην μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Μετά έντονο πόνο στο αριστερό ισχύο, ειδικά το βράδυ. Δηλαδή μόλις πήγαινα να ξαπλώσω δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τους πόνους. Το πρωί πάλι πόναγα, όχι όμως όπως το βράδυ, οπότε πήγα στην παθολόγου, μου έγραψε τις εξετάσεις αυτές και έκανα και μία αξονική στο πόδι, που μου είπε ορθοπαιδικός. Έκανα και εξέταση ουρικού οξέως, μήπως το ουρικό οξύ ήταν ανεβασμένο. Δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα, ούτε ορθοπαιδικό στο πόδι, για να εξηγεί το πρίξιμο, το έντονο πρίξιμο του αστράγαλου, ούτε ουρικό οξύ, οπότε η παθολόγος με παρέπεμψε σε ρευματολόγο. Πες μου λίγο, η τωρινή σου κατάσταση ποια είναι τα συμπτώματα από το πρωί μέχρι το βράδυ? Λοιπόν, η τωρινή κατάσταση έχει ξεπριστεί το πόδι, δηλαδή ήταν πρισμένο για 2 μήνες. Ξεπρίστηκε μόνο το ή πήρες κάτι? Όπως ήρθε το πρίξιμο, έτσι ξεπρίστηκε μόνο του. Ωραία. Και ο πόνος έφυγε, αλλά έχει μείνει ο πόνος στο αριστερό ισχύο, ο οποίος είναι έντονος κάθε βράδυ. Έχω αυτές τις μέρες
που είμαι κάτω στο χωριό για κάποιες εργασίες. Δεν ξέρω αν είναι λόγω υγρασίας. 2-3 μέρες τώρα έντονο πόνο στη μέση και γενικά όλο το σώμα πονάει αυτές τις μέρες. Το ισχύο όμως είναι μόνιμα αυτό. Το αριστερό ισχύο είπες, Το αριστερό, ναι. Πες μου λίγο, το πρωί έχεις καθόλου δισκαμψία όταν ξυπνάς, να νιώθεις ότι θες λίγο ώρα να πάρεις μπρος ή όχι κάτι ιδιαίτερο? Σηκώνομαι το πρωί πονώντας, όχι όμως ότι νιώθω μια δισκαψία. Δηλαδή, εντάξει, θα σηκωθώ. Στο λεπτό θα σηκωθώ. Αλλά συνεχίζεις να πονάς εννοείς δηλαδή, Ναι, μέχρι να αρχίσω να λειτουργώ κανονικά, δηλαδή να αρχίσω να πάρω μπρος στις δουλειές, πονάω. Από το πρωί μέχρι το βράδυ δεν έχω έντονους πόνους. Το βράδυ όταν πάω να ξαπλώσω όμως, είναι η έντονη πόνη. Έτσι δεν μπορώ να κοιμηθώ άνετα. Πώς θα περιέγραφες τον πόνο, σε καίει, σε μουδιάζει, τι θα έλεγες για τον πόνο? Όχι, δεν με καίει, ούτε σταυρομούδιασμα. Πόνο, κανονικό. Κανονικό πόνο, Αυτή η εικόνα, αν και είναι πολύ νωρίς, είναι 1-2 μήνες, είναι σχεδόν στην αρχή το πρόβλημα. Σε έχει επηρεάσει στις καθημερινές σου δουλειές κάπως? Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που πλέον προσέχεις ή δεν μπορεί να κάνεις όπως πριν? Ή αν κάνεις, θέλει πολλή ώρα ή πολλές μέρες να κάνει αποκατάσταση το σώμα? Αυτό που έχω δει είναι ότι όντως πρέπει να προσέχω, γιατί αν παρακάνω τις εργασίες και τις κάνω έντονες με μεγαλύτερη διάρκεια, όντως πονάω περισσότερο. Οπότε προσπαθώ να ρεγουλάρω και να με βοηθάνε, δηλαδή ας πούμε να μη σηκώνω βάρος ή να μετακινήσω κάτι, θα φωνάξω τα παιδιά, τέτοιες καταστάσεις. Κατά τα άλλα, στα υπόλοιπα συνεχίζω κανονικά. Τέλεια. Πες μου λίγο, όταν πονάς παίρνεις κάτι ή το αφήνεις? Παίρνεις κάποιο παυσίπονο, κάποια αντιφλεγμονώδες? Παίρνω συνήθως, αν δεν αντέξω το βράδυ, παίρνω ή αλγκοφρέν ή έξτρα παναντόλ, ανάλογα. Ωραία, το έξτρα παναντόλ πιθανό να το σταματήσουμε επειδή έχει καφεΐνη μέσα, επηρεάζει την ομοιοπαθική θεραπεία, βέβαια το γράφω και στις οδηγίες που θα σταλούνε, οπότε θα έχεις, δηλαδή μπορεί να πάρεις οποιοδήποτε παυσίπονο πέρα από αυτά. Όταν παίρνεις είτε αλγκοφρέν είτε παναντόλ, πόσο κρατάει, δηλαδή σε χαλαρώνει όλο το βράδυ, σε χαλαρώνει για 3 ώρες και την άλλη μέρα είσαι πάλι τα ίδια? Θέλω να καταλάβω η διάρκεια ενός παυσίπονου. Αργεί να πιάσει το φάρμακο, δηλαδή? Δεν πιάνει αμέσως, δηλαδή μπορεί να κάνει και 1,5 και 2 ώρες να ενεργήσει. Από τη στιγμή που θα πιάσει, άλλες φορές κοιμάμαι άνετα, άλλες φορές εντάξει, έχει χαλαρώσει ο πόνος. Άρα, δεν πιάνει πάντα. Δεν πιάνει πάντα. Και την άλλη μέρα σε κρατάει την άλλη μέρα ή έχει εξατμιστεί που λέμε, οπότε την άλλη μέρα πάλι θα χρειαστεί στο βράδυ κάποιο παυσίπονο? Μπορεί να τύχει να ξαναπάρω ή μπορεί και να μην χρειαστεί. Δηλαδή να τον αντέξω τον πόνο και να λέω εντάξει, μπορώ να κοιμηθώ. Το οποίο θα πονάς πάλι, αλλά δεν θα είναι τόσο έντονο ώστε να χρειάζεσαι... Ναι, δεν είναι τόσο έντονο. Ωραία. Ναι, ωραία. Για να πω ότι πρέπει να πάρω χάπι. Τέλεια. Ωραία, νομίζω ότι έχω καταλάβει εδώ για την ρευματοειδή αρθρίτιδα. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, επειδή όπως ξέρεις στην ομοιοπαθητική έχουμε αναγνωρίσει μια έτσι σε εισαγωγικά όχι πρωτογενή αιτία, αλλά πρωτογενή αφορμή θα το έλεγα εγώ. Συνέβη κάτι 1, 2, 3 μήνες πριν που σε στρέσαρε, που σε άγχωσε, που σε νευρίασε? Πέρασες κάποια έντονη κατάσταση που μπορεί να το συνδέσεις? Έντονη κατάσταση... Μπορεί να μην ήταν έντονη, αλλά να το πήρες εσύ έντονα, δηλαδή. Ναι, περάσαμε με τον πεθερό μου, ο οποίος από τον Ιανουάριο μπήκε στο νοσοκομείο διαγνωσμένος με καρκίνο στην ουροδόχο κίστη.
όπου ήμουνα συνέχεια στο νοσοκομείο με τον πεθερό μου, γιατί δεν μπορούσε να είναι κάποιος άλλος, γιατί ο σύζυγος δούλευε, τα παιδιά είχαν τις δικές τους υποχρεώσεις, η πεθερά μου είναι πιο μεγάλη, οπότε μπορώ να πω ότι ήταν μια ταλαιπωρία, ένα άγχος, το πώς θα πάει, τι θα γίνει, πώς θα τα καταφέρουμε, μέχρι τώρα που τελειώσαμε και τις ακτινοβολίες του, οπότε χαλαρώσαμε λιγάκι. Εκείνη την περίοδο άρχισε να πρίζεται και το πόδι. Βέβαια, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Είχα και κάποια άλλα συμπτώματα που μπορώ να σας αναφέρω γύρω στον 1,5 χρόνο πριν, τα οποία και αυτά ήταν ανεξήγητα για μένα. Δηλαδή, είχα πριν 1,5 χρόνο στην αριστερή παλάμη, εμφανίστηκε μια ξηροδερμία εσωτερικά, κάτω από τον αντίχειρα, η οποία ήταν πάρα πολύ έντονη, τρομερή φαγούρα. Πήγα και στη δερματολόγο, μου είπε ότι είναι ξηροδερμία, μου έδωσε κάποιες αλυφές, κάποιες κορτιζονούχες αλυφές. Αυτό κράτησε κανένα 2 μήνες στο χέρι, δεν μπαίναγε ούτε με την αλυφή ούτε με τίποτα. Όπως ήρθε, έτσι εξαφανίστηκε μόνο του. Κατάλαβα. Επίσης, πάλι πριν 1,5 χρόνο, δεν μπορούσα να περπατήσω πάλι στο δεξί πόδι. Στο δεξί πόδι είχα και το πρίξιμο πριν 2-3 μήνες που σας είπα, όπου διαγνώστηκε πτώση μεταταρσίου, χωρίς να έχω χτυπήσει το πόδι, χωρίς τίποτα. Επίσης θα αναφέρω ότι το τελευταίο διάστημα, έχω μπει καταρχήν στην κλιμακτήριο εδώ και 3 χρόνια, αλλά τον τελευταίο χρόνο έχω έντονες εφηδρώσεις το βράδυ και πρόβλημα με τον ύπνο. Δεν σε παίρνει εύκολα ή ξυπνάς συχνά λόγω των εφηδρώσεων? Ξυπνάω συχνά λόγω των εφηδρώσεων και ο πόνος βέβαια στο αριστερό ισχύο, όπως είπαμε. Άρα και ο πόνος σε ξυπνά και οι εφηδρώσεις. Σωστά. Ωραία. Κοίταξε, δεν σημαίνει ότι επειδή πέρασε αυτό το στρες ή όποιος περάσει ένα αντίστοιχο στρες θα βγάλει ρευματοειδή αρθρίτιδα. Απλά ο οργανισμός σου είχε αυτή την αδυναμία, η οποία ενεργοποιήθηκε σε μια δύσκολη κατάσταση της ζωής σου. Και εκεί που χαλάρωσες, εκεί βρίσκει δυνάμεις ο οργανισμός να κάνει την αποτοξίνωση. Δηλαδή, ό,τι στρες και ένταση πέρασε, τα βάζει κάτω, τα καταγράφει και σου λέει: εγώ θα εκτονώσω όλη αυτή τη δυσαρέσκεια που πέρασα με αυτόν τον τρόπο. Άλλοι θα βγάλουν λιθορίαση, άλλοι ρευματοειδή. Δηλαδή, ο καθένας θα ενεργοποιήσει. Γι' αυτό δεν λέω ότι δεν είναι η αιτία το ότι πέρασε αυτό το στρες, αλλά ήταν η αφορμή σίγουρα και γι' αυτό ενεργοποιήθηκε όλη αυτή η κατάσταση. Πες μου λίγο, επειδή η ομοιοπαθική καλύπτει συνολικά με το στομάχι, καούρες, δυσπεψίες, κάτι να σε ενοχλεί συστηματικά, όχι μια στο τόσο. Παλιότερα είχα θέμα με έντονη καούρα μιλάμε για χρόνια πολλά. Τώρα που και που, ανάλογα αν φάω κάτι, ας πούμε, κάποιο φαγητό μπορεί να με πειράξει, να έχω κάποια καούρα, συνήθως περνάει. Με το έντερο, δυσκολιότητα ή ευκύλια? Όχι, κανονικά πάω. Φάρμακα, βότανα, βιταμίνες. Αυτή τη στιγμή παίρνεις ουσιαστικά μόνο αντιφλεγμονώδη και παυσίπονα ή παίρνεις και κάτι άλλο συστηματικά? Όχι, έχω αρχίσει και παίρνω εδώ και 1 μήνα βιταμίνες. Τι βιταμίνες παίρνεις? Παίρνω βιταμίνη T, K2, μαγνήσιο, ψευδάργυρο, κράνμπερι, Έχεις θέμα με ουρολιμώξεις, με το ουροποιητικό? Λοιπόν, είχα ένα θέμα που το ψάχνω και αυτό 3 χρόνια, με το νεφρό. Έχω ένα έντονο πόνο στο νεφρό, δεν έχουμε βρει κάποιο λίθο. Έχουμε βρει μία στένωση. Και στους 2 ή στον έναν? Στον ένα, στον αριστερό. Ναι. Πότε είναι αυτός ο πόνος? Από το πρωί μέχρι το βράδυ, κάποιες συγκεκριμένες ώρες, πότε σε πιάνει? Δεν έχει ώρα. Μπορεί να με πιάσει κάποια στιγμή στην ημέρα.
δεν είναι πάρα πολύ έντονος, είναι ο υποφερτός πόνος. Πόσο καιρό είναι αυτό, ένα χρόνο είπες? Αυτό είναι 2 χρόνια και. 2 χρόνια και. Ωραία. Οπότε κράνμπερι, βιταμίνες, D, K2, μαγνήσιο, ψευδάργυρο, κάτι άλλο. Αυτό θυμάμαι τώρα. Αυτά τα πιέζεις γιατί στα πρότεινε κάποιος γιατρός ή από μόνοι σου ψάχνοντας είδες ότι αυτά μπορούν να βοηθήσουν σε κάτι? Όχι, ψάχναμε με το σύζυγο σε τι μπορούμε να βοηθηθούμε γενικά και καταλήξαμε σε αυτά. Ωραία. 1 μήνα μετά, επειδή έχει μεγάλη σημασία και για μένα αυτό που σε ρωτάω, νιώθεις να σε βοήθησαν σε κάτι, είτε στον ύπνο, είτε σε κάτι, είτε στους πόνους, ή είναι σαν να μην τα παίρνεις? Να είμαστε αυστηροί κριτές. Ναι, για να πω την αλήθεια δεν έχω δει μεγάλη διαφορά. Στη μόνη διαφορά που έχω δει είναι ότι μου έκοψε κάποια τσουξίματα που είχα στην κίστη. Άρα μιλάς ουσιαστικά μόνο για το κράνμπερι, έτσι όπως το περιγράφεις. Ναι, ναι. Ωραία. Ναι. Κοίταξε, επειδή είναι σημαντικό, όπως λέω σε κάθε ραντεβού, να ξέρουμε τι ακριβώς δούλεψε και τι όχι, καλό είναι να τα σταματήσουμε όλα αυτά, να δώσουμε την ομοιοπαθική θεραπεία, 1-2 ομοιοπαθικές θεραπείες και αν δούμε, αξιολογήσω εγώ τα αποτελέσματα, δηλαδή είναι σημαντικό και για μένα να καταλάβω, γιατί έχουμε, επειδή δεν έχεις ξανακάνει ομοιοπαθική από ό,τι μου είπες, έχουμε πολλά φάρμακα, έχουμε 4-5 χιλιάδες ομοιοπαθητικά φάρμακα, λίγα ταιριάζουν σε κάθε ασθενή, οπότε όλη η δουλειά που πρέπει να κάνω σήμερα είναι να καταφέρω να βρω ποια από αυτά τα φάρμακα σου ταιριάζουν για να πείσουμε σε εισαγωγικά τον οργανισμό σου να σταματήσει να επιτίθεται στον εαυτό του και συγκεκριμένα στις αρθρώσεις σου. Άρα, για να μην υπάρχει και κάποια αντιδότηση, γιατί δεν έχω δουλέψει π.χ. με το κράνμπερι παράλληλα με το ομοιοπαθικό για να είμαι σίγουρος τι γίνεται, δηλαδή και για μένα και για σένα, αν μπορείς σταμάτησέ τα και μετά τις 2 θεραπείες πάρε ό,τι θέλεις, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αυτό ισχύει και για οποιαδήποτε άλλη εναλλακτική θεραπεία. Δηλαδή, άκουσα ότι αυτό το βότανο ή αυτό ή αυτή η μέθοδος βοηθάει, δεν θα χρησιμοποιήσεις τίποτα άλλο για 2 ομοιοπαθικές θεραπείες. Ωραία, να ρωτήσω κάτι άλλο. Εγώ παίρνω επίσης TAF4 των 75 για το θηροειδή. Άρα και έχεις παίρνω... και υποθυροειδή, ναι, πες μου, ναι. Ναι, και παίρνω και πλατορέλ των 20 για τη χολυστερίνη. Αυτά θα τα συνεχίσεις κανονικά, επειδή είναι χημικά φάρμακα, δεν έχουν, γιατί δρούν συγκεκριμένα στο χημικό επίπεδο, δεν έχουν κάποια επίδραση στα δικά μας φάρμακα, οπότε θα τα παίρνεις κανονικά. Από ό,τι είδα, η TSH είναι λίγο, τη κρατάτε χαμηλά, δηλαδή είναι στο 0,60 από ό,τι είδα. Ναι. Εντάξει, για κάποιο λόγο ο ενδοκρινολόγος κρίνει ότι πρέπει να την κρατάτε εκεί, οπότε δεν θα παρέμβω. Τώρα, επειδή η θεραπεία που δίνω εγώ είναι συνολικά για τον οργανισμό, αν δούμε τη TSH να πέφτει και άλλο, μπορεί να είναι ένδειξη ότι παίρνει μπρος η λειτουργία του θηροειδούς αδένα. Οπότε, εκεί πέρα, με την ενδοκρινολόγο θα μιλήσετε μήπως και χρειαστεί κάποια μείωση στο φάρμακο. Αυτό θα γίνει μόνο αν κινηθεί η TSH προς το 0. Διαφορετικά συνεχίζεται ως έχει. Οπότε παίρνεις κανονικά για τη χολυστερίνη και για τον θηροειδή σου και αφήνεις τα βότανα, τις βιταμίνες και όλα τα άλλα, τα αφήνεις στην άκρη, γιατί απλά μου επιβεβαίωσες και εσύ, γι' αυτό σου παίζουμε αντικειμενικά τι έχεις δει για να καταλάβω και μου επιβεβαίωσες αυτά που ήδη γνωρίζω. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Δεν σου κρύβω ότι ήδη με αυτά που μου είπες, με τον τρόπο που τα εξέφρασες, έχω καταλάβει πάνω κάτω πώς θα κινηθούμε. Για μένα είσαι από τους τολμηρούς που λέω και στα βίντεο μου, δηλαδή από τους ανθρώπους που λένε με πολύ απλή λογική, κοίταξε να δεις, θα δώσω στην ομοιοπαθική 2, 3, 4 μήνες, αν δω ότι με βοηθάει, θα συνεχίσω έτσι. Διαφορετικά θα πάρω παράλληλα και τα χημικά μου φάρμακα για να πάω ακόμα καλύτερα. Ό,τι και να επιλέξεις, εγώ μπορώ να δουλέψω. Δεν σου κρύβω ότι είτε πάρεις μεθοδρεξάτη μαζί με την ομοιοπαθική, είτε πάρεις μόνο μεθοδρεξάτη και μετά έρθεις μετά από μερικούς μήνες στην ομοιοπαθική ή μόνο ομοιοπαθική, γιατί τώρα, επειδή είσαι στην αρχή, δεν απειλείται άμεσα η ζωή σου. Και για να, για να παραμορφωθεί μια άρθρωση, θέλει πολλά χρόνια. Γι' αυτό και εγώ πριν από εσάς, πριν από τον ασθενή, θέλω να δουλεύω γρήγορα, οπότε θέλω να ξέρω αν αυτό που κάνω σε ωφελεί.
Αυτό που περιμένουμε, δεν περιμένω να θεραπευτείς σε 1 ή 2 θεραπείες, θέλω όμως να δώσεις ένα και 10 και 20% στην εικόνα που μου περιέγραψες. Δηλαδή, αν δω στις εξάψεις, τους πόνους, σε οτιδήποτε να μαλακώνουν λίγο οι πόνοι, για μένα είναι μια ένδειξη ότι έχει πιάσει η θεραπεία, οπότε προχωράμε μέχρι πιθανό να θεραπευτούμε και πλήρως. Δεν σου κρύβω ότι υπάρχουν πολλά περιστατικά τα οποία ήρθαν σαν και σένα και υπήρξε πλήρη θεραπεία. Πλήρη θεραπεία σημαίνει για μένα να ομαλοποιηθούν οι δείκτες, οι βιοχημικοί δείκτες, αλλά και να ομαλοποιηθεί πάρα πολύ η κλινική εικόνα, σχεδόν να μην αισθάνεται τίποτα άλλο στην καθημερινότητά του. Αυτό θα το δούμε στη συνέχεια. Κάτι άλλο. Έχω κάποιο πρόβλημα με τα δόντια. Έχω περιοδοντίτιδα, την οποία τη διαγνώσαμε τώρα και έπαιρνα αντιβίωση μέχρι πριν 2 μέρες. Δεν ξέρω αν αυτό επηρεάζει. Έπαιρνα ανταλασίν. Έχετε σκοπό να συνεχίσετε κάποιες θεραπείες ή τελείωσε αυτή η ιστορία? Αυτή τη στιγμή όχι, αλλά σε 1 μήνα θα ξανακατέβω για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και την υπόλοιπη θεραπεία στα δόντια. Οπότε, επειδή γενικά ο καρδιολόγος έχει πει να παίρνω αντιβίωση σε οτιδήποτε κάνω στα δόντια, απλά ενημερώνω ότι κάποια στιγμή στον επόμενο μήνα μπορεί να ξαναχρειαστεί αντιβίωση. Κατάλαβα. Κοίταξε, δεν σου κρύβω ότι η αντιβίωση μπορεί να επηρεάσει τη θεραπεία, αλλά από την άλλη σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να το, δηλαδή και νομικά δεν μου επιτρέπεται να σου σταματήσω ή να σου δώσω οποιαδήποτε οδηγία σχετικά με χημικά φάρμακα και κυρίως όταν γίνονται τέτοιες διαργασίες στα δόντια που μπορεί να υπάρξει μια μόλυνση ή οτιδήποτε άλλο, οπότε καλό είναι ο ασθενής να παίρνει την αντιβίωσή του. Εκεί πέρα, αν είσαι σίγουρη ότι θα είναι η τελευταία φορά που θα την πάρεις, καλό είναι να περιμένεις να ολοκληρώσεις όλη αυτή τη διαδικασία και μετά να ξεκινήσεις την ομοιοπαθική θεραπεία. Θα είναι κρίμα να πάρουμε μπρος και να πάρεις κάποια αντιβίωση και να μας πάει πίσω ή να μας μπερδέψει πάρα πολύ τη θεραπεία μας. Οπότε το πιο σωστό για μένα είναι να ολοκληρώσεις τις διεργασίες στα δόντια και μετά να ξεκινήσει την ομοιοπαθική θεραπεία. Τώρα, αν τύχει και κρυολογήσεις στο ενδιάμεσο της θεραπείας και χρειαστεί κορτιζόν αντιβίωση, πάρ' την κανονικά. Δεν μπορούμε να περιμένουμε πότε θα ηρεμήσει ο οργανισμός. Οπότε με αυτή τη λογική θα το πας κάπως έτσι. Ναι. Οπότε εγώ ουσιαστικά γύρω στις ίσως 12 ή 18 Ιουνίου κάπου εκεί θα αρχίσω να Όποτε θέλεις. Εγώ θα πάρω το ιστορικό, θα κάνω την ανάλυση μου και το τι φάρμακα θα δουλέψουμε και από εκεί και πέρα εσύ θα ξεκινάς όποτε θέλεις. Οπότε δηλαδή μου στέλνετε εσείς τι χρειάζεται και από εκεί και πέρα... Ναι, θα στείλω όλες τις οδηγίες στο email και εσύ θα τις ακολουθήσεις όταν ολοκληρώσεις όλες τις οδηγίες που αφορούν τα δόντια σου. Να μην τα αρχίσω δηλαδή από τώρα την ομοιοπαθητική. Κοίταξε, αν μπορούσες, ναι, θα ήταν το ιδανικό, να σου το πω έτσι απλά. Από την άλλη, αν είμαστε σίγουροι ότι θα πάρεις αντιβίωση τον επόμενο μήνα, είναι λίγο κρίμα να τη χαλάσουμε. Αν είχαμε κάνει 2-3 θεραπείες και είχε ο οργανισμός αποκτήσει θεραπευτικές βάσεις, δεν θα με ένοιαζε, να σου πω την αλήθεια, γιατί θα επηρέαζε πολύ λιγότερο. Αλλά τώρα που είναι στην αρχή και που είναι και στην αρχή η ρευματοειδή αρθρίτιδα, δηλαδή τα νούμερα που βλέπεις αυτή τη στιγμή, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να αυξηθούν την επόμενη φορά παρά την θεραπεία τη δικιά μας. Γι' αυτό και δεν θα σταθώ τόσο πολύ εκεί όσο στην κλινική σου εικόνα. Θα το δούμε έτσι. Τώρα, πάμε να σου κάνω 3 ερωτήσεις, κυρίως πολύ γενικές, για να επιβεβαιώσω κάποια πράγματα. Πες μου λίγο για τον χαρακτήρα σου. Τι άνθρωπος είσαι? Πολύ δοτικός, το πρώτο πράγμα που μπορώ να πω. Γενικά ήρεμος. Αυτό. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Αυτά. Τέλεια. Τι νιώθεις ότι θες να βελτιώσεις τον εαυτό σου? Οτιδήποτε εσύ πιστεύεις ότι χρειάζεται βελτίωση. Καταρχήν, να πω ότι γενικά μπορεί να είμαι ήρεμος άνθρωπος και να αντιμετωπίζω έτσι τις καταστάσεις με ηρεμία και να λέω ότι παιδιά, εντάξει, έγινε αυτό, το αντιμετωπίζουμε τώρα, τέλος, πάει.
Είμαι αγχώδης, δηλαδή δεν το δείχνω, αλλά πολλές φορές κρατάω πράγματα μέσα μου και για να μην αγχώνονται οι άλλοι και για να μπορώ να υποστηρίξω. Αυτό όμως με πιέζει πολλές φορές. Αυτό μπορώ να σκεφτώ ότι έτσι είναι πολύ αγχωτικό. Επίσης το βράδυ, αυτό άγχος, πρέπει να τρίζω τα δόντια, και αυτό έχω κάνει και αυτή η ζημιά στα δόντια. Τα τρίζω πολύ έντονα από ό,τι μου λέει και ο σύζυγος, και έχω πιάσει και στα τελευταία 2 χρόνια τον εαυτό μου να τα τρίζει και ξύπνια τα δόντια και λέω «Ωχ, τι κάνω». Τι άποψη έχουν οι άλλοι για σένα, φίλοι, συγγενείς, γνωστοί, σε παλιές δουλειές, οτιδήποτε θυμάσαι που έχει υποθεί για σένα? Ή εσύ τι πιστεύεις? Ναι, δεν είχα ποτέ πρόβλημα έτσι στη δουλειά μου. Ήμουν πάρα πολύ δοτική πάντα και λόγω της φύσης της εργασίας, την αγαπούσα πάρα πολύ την εργασία μου, και με τους γονείς πολύ καλή συνεργασία είχαμε και με τα παιδιά. Μπορώ να πω ότι και 100% full στην εργασία, γιατί την αγαπούσα πάρα πολύ. Οι άλλοι φίλοι, συγγενείς, γνωστοί, τι λένε για σένα? Δεν έχουν κάποιο πρόβλημα, είμαστε πολύ... Πώς σε χαρακτηρίζουν, πες μου, 2-3 λέξεις που σε χαρακτηρίζουν συνήθως οι άλλοι. Το ότι προσπαθώ πάντα να βοηθάω, αυτό. Το ότι είμαι πάντα δίπλα. Σε όλους. Τέλεια. Αυτό ήταν, Ρένα. Δεν θα σε κουράσω άλλο. Έχω μια πολύ καλή εικόνα για τη ρευματοειδή, για το αυτοάνωσο αυτό. Έχουμε την εικόνα με τα χημικά. Έχουμε επίσης και άλλα συμπτώματα πέρα από την ρευματοειδή, τα οποία θα χρειαστούν, όπως ο ύπνος, η εφίδρωση και όλα τα άλλα που είπαμε, για να μπορέσουν και αυτά να ισορροπήσουν, γιατί για μένα ένα καλό φάρμακο θεωρείται όταν πιάνει πολλά συμπτώματα μαζί. Ένα καλό ομοιοπαθικό φάρμακο δείχνει τη δύναμή του όταν το άτομο ισορροπεί σε περισσότερα από ένα συμπτώματα. Όπως σου είπα και πριν, ψάχνω ένα 10% να πονάς λιγότερο, 10-20% για μένα θα είναι ευχάριστο, γιατί όπως ξέρεις ένα αυτοάνωσο νόσημα δεν έχει την τάση από μόνο του να βελτιώνεται, γι' αυτό και χρειάζεται πάντα χημική παρέμβαση. Όσοι ακολουθούν, πες μου για παράδειγμα, εσύ που γνωρίζεις και έχεις, γιατί και εγώ από εσάς έμαθα, δεν σου κρύβω, πες μου για την μητέρα σου, παίρνοντας τα φάρμακα, τα χημικά, θεραπεύτηκε, πώς κινήθηκε η κλινική της εικόνα? Όχι, δεν θεραπεύτηκε ουσιαστικά, δεν θεραπεύτηκε ποτέ. Απλά τι γινόταν, άρχισε με κορτιζόνη και στο τέλος έφτασε μέχρι τη μεθοτρεξάτη, είχε τους πόνους, δεν το βάζε ποτέ κάτω, δεν θεραπεύτηκε ποτέ. Κατάλαβα. Ωραία, απλά μου επιβεβαιώνεις αυτά που έχω ακούσει και από άλλους ασθενείς. Δεν σου κρύβω ότι είναι σημαντικά και τα χημικά, δηλαδή όταν υπάρχει μεγάλη ταλαιπωρία και υποφέρει ο άλλος, το να περιμένει κάποια εναλλακτική θεραπεία δεν είναι και πολύ σωστό, ή πρέπει να είναι πολύ δυνατό το φάρμακο και οι καλές και οι συνθήκες, γιατί μετράει πάρα πολύ στη θεραπεία μας οι συνθήκες. Όταν είμαστε στη βροχή, είτε παίρνουμε ομοιοπαθικά είτε όχι, θα βραχούμε, όπως λέω πολλές φορές. Απλά θα σε βοηθήσει λίγο παραπάνω. Άρα, αν είναι ευνοϊκές οι συνθήκες που έτσι όπως τα περιγράφεις τώρα είναι σχετικά ευνοϊκές, είναι ανοιχτός ο δρόμος για την θεραπεία μας. Οπότε, θα σου στείλω στο email σου οδηγίες, τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται, πώς θα πάρεις τα φάρμακα κανονικά. Ό,τι δεν είναι ξεκάθαρο, εδώ το Viber είναι πάντα ανοιχτό, μου στέλνεις ένα μήνυμα, γραπτά με βοηθάνε πολύ να απαντάω πιο γρήγορα. Και η θεραπεία είναι μια εύκολη διαδικασία, είναι μια δόση το μήνα ουσιαστικά και συνολικά θα κρατήσει 2 μήνες. Υπάρχει μια πιθανότητα, επειδή δεν παίρνεις χημικά φάρμακα, ο οργανισμός να κάνει αυτό που λέμε θεραπευτική κρίση. Υπάρχει μια έννοια στην ομοιοπαθική που δεν είναι παρενέργεια, αλλά είναι αντίδραση θεραπευτική. Είναι σαν να μας λέει ο οργανισμός, είναι σωστό το φάρμακο που έδωσες, οπότε πιθανότατα να εντείνει λίγο τους πόνους.
αυτό συνήθως κρατάει μερικές μέρες. Σε αυτή τη διαδικασία μπορείς να πάρεις οποιοδήποτε αντιφλεγμονώδες ή οποιοδήποτε παυσίπονο θέλεις, αρκεί να μην έχει καφεΐνη. Δεν θέλω δηλαδή να υποφέρεις στη θεραπευτική κρίση, θα βοηθήσεις κανονικά τον οργανισμό σου με ό,τι χημικό φάρμακο χρειάζεται. Οπότε πάμε σε 1-2 θεραπείες να αποδείξουμε και σε εμάς αλλά και στο αυτοάνωσο ότι μπορούμε να το βοηθήσουμε. Απορίες? Ναι, ήθελα να επισημάνω ότι έχω αλλεργία στο σεκλόρ. Δεν ξέρω αν πρέπει να το αναφέρω αυτό. Έτσι, αλλεργία στο σεκλόρ. Τι άλλο ήθελα να πω? Ότι καπνίζω. Δεν μας χαλάει τη θεραπεία, αλλά χαλάει λίγο τον οργανισμό. Και πήρα και αρκετό καφέ. Με το καφέ λίγο θα πρέπει να το διαπραγματευτείς, να είσαι σίγουρη ότι τα πράγματα, εφόσον δεις και εσύ η ίδια ότι μπορεί να σε βοηθήσει αυτή η μέθοδος, γιατί όπως και με τα χημικά φάρμακα, έτσι και με την ομοιοπαθητική, δεν γνωρίζουμε εξ αρχής πώς θα πάει ο ασθενής. Αν αντιδράσεις όμως θεραπευτικά όπως αντιδράνε οι περισσότεροι, τότε θα είσαι και εσύ μέσα σε αυτή την ομάδα που είναι χαρούμενοι, που ακολουθούν κάτι πιο φυσικό και είναι καλά. Οπότε από μόνη σου δεν θα αναζητήσεις να το σταματήσεις το καφέ. Αυτή τη στιγμή δεν έχεις κάτι να συγκρίνεις. Από τη μία έχεις μια απόλαυση που λέγεται καφές, από την άλλη έχεις κάποια αμφιβολία για το αν θα μπορέσει τελικά ή όχι να βοηθήσει αυτή η θεραπεία. Γι' αυτό και λέω κράτα μικρό καλάθι και όταν δούμε τα πρώτα θεραπευτικά αποτελέσματα θα το χαρούμε μαζί. Κάτι άλλο που θέλεις να με ρωτήσεις? Όχι. Είπαμε ότι θα αρχίσουμε τη θεραπεία κανονικά μετά την αντιβίωση. Ναι, μετά την αντιβίωση, μάλιστα μετά από 3-4 μέρες. Αφού ολοκληρώσεις την αντιβίωση, δώσε και 3-4 μέρες και μετά από 3-4 μέρες θα ξεκινήσεις την ομοιοπαθητική θεραπεία. Οπότε εγώ γύρω στις 12 Ιουνίου θα αρχίσουμε ή 18 θα αρχίσουμε τις διαδικασίες με τα δόντια. Οπότε θα κρατήσει μέχρι 18 Αυγούστου, κάπου 18-20 Αυγούστου, οπότε εκεί θα τα πούμε πάλι. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν, εγώ να ακολουθήσω τις οδηγίες που θα μου δώσετε όμως, έτσι, μέχρι τότε. Φυσικά. Okay. Χάρηκα πολύ. Ωραία. Καλή σου μέρα. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά.